Γεια σας φίλοι μου, στο σημερινό βίντεο όπως είδατε έχουμε ένα νέο ζώο. Λοιπόν, είναι ένας κόκορας ράτσα σίλκης και το συγκεκριμένο είναι λίγο ενδιαφέρον η ιστορία για το πως το απέκτησα, μιας και είναι δώρο κλήρωσης που κέρδισα. Λοιπόν, είμαι σε αρκετές ομάδες με ζώα φάρμας στο Facebook και ένας άνθρωπος την ημέρα της πρωτοχρονιάς είχε κάνει μια κλήρωση όπου κλήρωνε κάποια δώρα. Ήτανε αυγά για εκόλαψη από κάποιες ράτσες και αυτό εδώ το κοκόρι. Και λοιπόν ήμουν ο τυχερός που κέρδισα το καλύτερο δώρο, το έτοιμο πουλί, παρά τα αυγά. Και γενικά είναι η πρώτη κλήρωση που κερδίζω και πόσο μάλλον ζώο κιόλας, οπότε αρκετά ενδιαφέρον και εννοείται το πήρα, αφού ήταν το δώρο της κλήρωσης που πήρα μέρος. Οπότε έτσι απέκτησα έναν κόκορα σίλκι, είναι κατάμαυρος, κατράμι δηλαδή, special σχετικά χρώμα. Τώρα είναι κουρασμένος από το ταξίδι και τον έχω βάλει κάπου πρόχειρα έτσι για το βίντεο. Γενικά θα τον κρατήσω για πάντα τώρα αυτόν, επειδή είναι ιδιαίτερη η ιστορία που τον πήρα, και θα τον κάνω και διάφορες μίξεις με άλλες ράτσες που έχω για πολύ ενδιαφέρον αποτελέσματα. Γιατί είναι αρκετά ενδιαφέρον ράτσα όσο αφορά τα χαρακτηριστικά της. Πολύ παλιά, όταν ήμουν αρκετά μικρός, είχα φάει κόλλημα με τα σίλκι. Δεν ξέρω γιατί. Με είχαν εντυπωσιάσει η εμφάνισή της που τα έβλεπα έτσι από το ίντερνετ. Μετά το ξεπέρασα. Αλλά εντάξει, τώρα έπεσε στα χέρια μου. Πρώτη φορά παίρνω πουλί αυτής της ράτσας. Και η αλήθεια είναι και ότι είναι σχετικά ακριβή ράτσα η συγκεκριμένη, επειδή έχω κάνει κάποιες έρευνες. Αλλά τέλος πάντων, εγώ το πήρα δώρο τώρα αυτό. Κοκοράκι κατράμι. Νεαρό είναι η ηλικία. Κοντά ενός χρόνου πρέπει να είναι, όπως κατάλαβα από τα σπιρούνια. Και είναι και αρκετά ήρεμο, το βλέπετε. Αν και είναι και κουρασμένο τώρα γενικά, αλλά ήρεμο είναι όπως έχω καταλάβει. Επίσης, τώρα αν έχετε απορία γιατί το πήρα Απρίλιο ενώ το κέρδισα πρωτοχρονιά, ήταν λίγο μακριά ο άνθρωπος που έκανε την κλήρωση και μέχρι να βρω τρόπο να το πάρω πέρασαν σχεδόν 3 μήνες. Αλλά δεν πειράζει. Κάλλια αργά παρά ποτέ. Δεν το έκανα βίντεο unboxing. Ήθελα να το βάλω να πιει νερό γιατί ταξίδεψε σχετικά αρκετές ώρες και έκανα μετά το βίντεο παρουσίασης απλώς. Οπότε αυτά πάνω κάτω. Επίσης, κάποια ας πω βασικά και τα χαρακτηριστικά της ράτσας. Ανήκουν σε μικρόσωμη κατηγορία κοτόπουλων και έχουν διάφορα χαρακτηριστικά. Σκουφί, φτερά στα πόδια, μεταξωτό φτέρωμα, παράξενο λυρί, 5 δάχτυλα και μαύρο κρέας. Οπότε όλα αυτά τα χαρακτηριστικά, αν συνδυαστούν με άλλες ράτσες, θα έχω ενδιαφέρον αποτελέσματα από μίξεις ρατσών. Οπότε αυτό ήταν το βίντεο πάνω κάτω. Τα λέμε σε ένα επόμενο. Μία σύντομη παρουσίαση ήταν. Αντίο.